Πόσα χρόνια είστε ανεξάρτητος συνεργάτης της Herbalife? 18 χρόνια. Και πώς γνωρίσατε την Herbalife και αποφασίσατε να γίνετε ανεξάρτητος συνεργάτης? Τυχαία, με έναν άνθρωπο που έψαχνε για δουλειά και μου μίλησε για την επαγγελματική ευκαιρία της Herbalife. Και επειδή έψαχνα για δουλειά τότε και δεν μπορούσα να βρω πουθενά αλλού, γιατί δεν με παίρνουν, γιατί δεν ήξερα να μιλάω, δεν ήξερα να γράφω. Είχα έρθει πολύ μικρός από την Αλβανία στην Ελλάδα, αλλά δεν είχα πάει σχολείο. Μέναμε 4 με 5 άτομα σε ένα υπόγειο 40 τετραγωνικά και ήταν πολύ δύσκολη η ζωή μου και λέω πώς μπορώ να κάνω κάτι, τι μπορώ να κάνω, αλλά ήταν πολύ δύσκολο. Και έτσι όταν μπήκα στην πρώτη συνάντηση της Herbalife ήταν αυτό που είπα, wow, λες να μπορώ να το κάνω κι εγώ. Πώς άλλαξε η ζωή σας μετά την ένταξή σας στη Herbalife και ποιες ήταν οι προκλήσεις που είχατε να αντιμετωπίσετε ως ανεξάρτητος συνεργάτης? Η ζωή μου άλλαξε πάρα πολύ. Είναι απίστευτο αυτό που έχει αλλάξει η ζωή μου. Το σκέφτομαι το πώς ήμουν, πώς έχει εξελιχθεί η ζωή. Αλλά το πιο σημαντικό ήταν η εκπαίδευση. Ήταν οι άνθρωποι που σε νοιάζουν, ειδικά η εταιρεία, και η εκπαίδευση το πώς μπορείς να είσαι καλύτερος άνθρωπος. Τι εκπαίδευση δηλαδή πήρατε? Εκπαίδευση πάνω στο προϊόν, πάνω στο σχέδιο marketing, πάνω σε συναντήσεις με ανθρώπους που να σου δείξουν το πώς το έχουν κάνει εκείνοι πριν από εσένα, χωρίς να σου πούνε πώς να το κάνεις. Πρακτικά πράγματα, το πώς το κάνω, όχι το τι θα κάνεις. Αυτό ήταν το πιο σημαντικό για μένα. Άρα, με την εμπειρία που έχετε όλα αυτά τα χρόνια που είστε ανεξάρτητος συνεργάτης της Herbalife, τι πιστεύετε ότι είναι αυτό που κάνει τη Herbalife να ξεχωρίζει? Wow, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είναι το προϊόν. Αυτό γιατί μέσα από αυτό το προϊόν έχω συστήσει τα προϊόντα σε ανθρώπους και εκείνοι με τη σειρά τους έχουν συστήσει άλλους ανθρώπους. Οπότε το προϊόν είναι που κάνει τη Herbalife να ξεχωρίσει, γιατί έχει ό,τι καλύτερο που μπορεί να το χρησιμοποιήσει ένας άνθρωπος. Και αν ερχόταν κάποιος και σας έλεγε ότι έχει ακούσει για την Herbalife και ότι θα ήθελε και εκείνος να ενταχθεί και να γίνει ανεξάρτητος συνεργάτης, τι θα του λέγατε, ποια θα ήταν η συμβουλή που θα του δίνατε? Δεν ξέρω αν μπορώ να πω συμβουλή, αλλά μπορώ να του πω με σιγουριά ότι αν το έχω κάνει εγώ, μπορεί να το κάνει και εκείνος. Γιατί σίγουρα μπορούν να το κάνουν όλοι κάτι όταν το θέλουν, αλλά πρέπει να κάνουν ένα ραντεβού με τον εαυτό του, το τι ακριβώς ζητάει, τι πρέπει να κάνει τώρα, τι χρειάζεται να κάνει τώρα για να μπορεί να αποκτήσει το μέλλον κάτι μεγάλο, και αν κάνεις αυτό που μπορείς να κάνεις τώρα και απαιτείται τώρα και δώσεις τις προτεραιότητες που χρειάζεται, το μέλλον σίγουρα θα είναι λαμπερό.